Βήμα. Με τα δοντάκια δαγκωμένα, κοίτα το χείλη. Βήμα. Βήμα. Όχι. Όχι. Καρδία. Καρδία. Μπράβο. Καρδία. Μπράβο. Καρδία. Μπράβο. Αυτό σημαίνει ότι είναι το πότσι ήλεμα. Το λο. Το ρο, Ναι. Νερό. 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 Μπράβο. Τώρα. Τώρα. Ρόδι. Ρόδι. Ωραία. Πες μου και λίγο πώς δείξαμε ότι είναι το βου. Κοίτα λίγο που δαγκώνουμε τα δοντάκια. Βήμα. Βήμα. Νερό. Νερό. Όχι. Όχι. Οχιά. Οχιά. Ξύλο. Ξύλο. Δεν. Δεν. Δύο. Δύο. Καρδία. Καρδία. Νερό. Νερό. Σπίτι. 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 Έτσι. Σπίτι. Σπίτι. Καθαρά. Σπίτι. Σπίτι. Θεός. Κόλλα το φίλε. Ποια λέξη γράψαμε? Μπαμπάς. Τέλεια τότε. Νερό. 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 Το ξύ που είναι 3 γραμμούλες. Μπράβο. 1, 2. Το όμικρον που το κάνεις τέλεια πλέον. Το κυκλάκι, το κουλουράκι.